απόγευμα ήμασταν μέσα στο σπίτι, με τη λάμπα. Και δίπλα είχαμε και το άλογο, συντροφιά. Έτσι πέρασε ένας χρόνος και... Ναι, πέρασε ένας χρόνος και... σαν να ήταν δική μας πατρίδα πλέον ο Πέτριος. Τόσο καλά ήταν. Και πάνω στο βουνό, ένα χαμηλό βουνό έχει ο Πέτριος, εκεί ήταν αντάρτες, ήταν και τα μαντριά με τα πρόβατα. Εκεί. Εκεί ήταν και 8 οικογένειες Εβραίων, που εμείς δεν γνωρίζαμε. Ο αντάρτης αυτός από το χωριό ήταν πάνω, αλλά ποτέ δεν είπε για τους επάνω και για τους κάτω. Ποτέ. Κάποια μέρα περνάει ένας θείος μου που έμεναν εκεί πάνω και πουλούσε σίτες. Παραμορφωμένος, με μαλλιά, με γένια, απερπίτος. Έτυχε η μαμά μου εκείνη την ώρα, στη βρύση πήγε να πάρει νερό, δεν ξέρω πώς, και τη φωνάζει, «Ρασέλ, Ρασέλ». Λέει η μαμά μου, «Ποιος είναι αυτός?» Κοίταξε να φύγει, να μπει μέσα. «Ρασέλ, δεν με γνωρίζεις? Είμαι ο Δαβίδ». Ο Δαβίδ ήταν ο άντρας της κουνιάδας της μαμάς μου. Αμέσως τον πήρε μέσα, πήγε, φώναξε τον μπαμπά μου, ήξερε που δούλευε. «Έλα Ρόν, πέρασε ο Δαβίδ. Έρχομαι. Να τον πυρποιηθούμε, να τον κουρέψει ο μπαμπάς μου, να τον δώσουμε να φάει». «Εκεί πάνω μένουμε», λέει, στο βουνό. Το βουνό λέγεται Ντουβλατάν. Ένα ξερό βουνό με μοναδικό ένα δέντρο, μόνο, το οποίο υπάρχει ακόμα. Έτσι τα περάσαμε σε αυτό το Πέτριο που μας χαρίσαν ζωή. Και τους τιμήσαμε. Βεβαίως. Ότι τους τιμήσαμε. Τους τιμήσαμε και θα τους τιμάμε πάντα. Τον Πέτριο. Όλοι τους προσφέρθηκαν με πολύ αγάπη, με πολύ φροντίδα. Για μας τα παιδιά... Έκαναν δημοψήφισμα στο χωριό. Ναι, και αυτό. Πέστε το αυτό, ότι έκαναν δημοψήφισμα στο χωριό. Όταν αποφάσισαν να... Και υπάρχει συμβολιογραφική πράξη που λέει ότι όλοι δέχτηκαν. Ναι, ναι, ναι. Είναι σημαντικό. Με μια φωνή. Όλοι είπαν, δεν θα μιλήσουμε ότι υπάρχουν Εβραίοι. Οι Γερμανοί ήρθαν στο χωριό 3 φορές. Έφευγαν τα δάκρυα. Και στο σχολείο. Ναι, ήμουν στο σχολείο. Εγώ βέβαια ταράχτηκα. Όταν άκουσε ο δάσκαλος, λέει, οι Γερμανοί σταματήσαν έξω από το σχολείο. Με τη μηχανή και με το φορτηγό που μαζεύαν κότες, πράγματα να φάνε. Αμέσως έκανε ο Γερμανός έτσι το δάσκαλο να μας βγάλει έξω. Εγώ άρχισα να τρέμω. Παρόλο που είμαι τελευταία στο θρανείο πάντα και τελευταία στην τάξη. Έρχεται ο δάσκαλος. Πολύ ελεύθερα, έτσι, να μην φανεί. Σιγά σιγά ήρθε κοντά μου, σαν να μας διόρθωνε τα παιδιά, να είμαστε σε καλή γραμμή. Και σαν να μου έλεγε, μη φοβάσαι, είμαι εδώ. Ήταν το κάτι άλλο. Βέβαια αυτά δεν ξεχνιούνται για μένα, αλλά δεν ξεχνάω και την αγάπη από αυτό το χωριό. Έχω πάει πολλές φορές με τους γονείς μου, με τον άντρα μου, γιατί τον άντρα μου τον έχω χάσει εδώ και 22 χρόνια. Και με τα παιδιά μου με πάνε, γιατί δεν ξέρω. Το πονώ σαν να είναι πατρίδα μου. Εσείς έχετε ζήσει κάποιες εμπειρίες που χαράχτηκαν στη μνήμη σας? Εκεί ναι, η εμπειρία ήταν ότι η γειτονιά που είχαμε εκεί ακριβώς που μέναμε, μας συμπαραστάθηκε πάρα πολύ. Αυγά για τα παιδάκια, γάλα, βούτυρο. Ήταν ένα χωριό που είχε πολύ κτηνοτροφία. Είχε και βουβάλια, δεν ξέρω αν τα ξέρετε, που είχαν πλούτο από όλα αυτά. Και πάντα μας έστειλαν το γάλα, το αυγό,
την πίτα, το βούτυρο. Αλλά και οι γονείς μου όμως στο πόδι για αυτούς. Όλους. Κανέναν δεν άφησαν με παράπονο. Ήταν αμοιβαία δηλαδή τα Ναι, αισθήματα μεταξύ. τα αισθήματα ήταν αμοιβαία και η αγάπη αυτή έμεινε, παιδιά, για χρόνια και υπάρχει. Ακόμα υπάρχει. Τώρα βέβαια εγώ έγινα λίγο ανήμορη. Έχω να πάω 4-5 χρόνια. Αλλά έχω ένα τηλέφωνο πάντα με κάποια κυρία που ρωτάω τι κάνετε. Τώρα, εσείς έχετε χάσει συγγενείς που ίσως... Έχουμε χάσει συγγενείς πολλούς. Θα σας πω. Όταν ακούστηκε ότι έρχονται οι Γερμανοί στη Λάρισα, οι πιο νέοι άνθρωποι, σαν τον παπά μου τότε που θα ήταν 35 ετών και η μαμά μου 25, είπαν θα φύγουμε. Αλλά όλοι οι μεγάλοι συγγενείς, ηλικιωμένοι, συγγενείς του μπαμπά μου που τους θυμάμαι, συγγενείς της μαμάς μου, οι οποίοι δεν μπορούσαν να φύγουν, ήταν 80 και πιο μεγάλοι ακόμη, τους πήραν οι Γερμανοί. Έμεναν στα σπίτια τους και τους πήραν. Στα στρατόπεδα. Ναι, ανέζησαν μέχρι τα στρατόπεδα. Γιατί ήταν μεγάλης ηλικίας, η μεταχείριση όπως άκουσα στα τρένα ήταν φρικτή. Δεν τους ξαναείδαμε αυτούς τους ανθρώπους. Τους κάνουμε το μνημόσυνο κάθε χρόνο και 2 φορές το χρόνο. Γιατί ήταν αθώοι άνθρωποι. Δεν μπόρεσα να καταλάβω γιατί έγινε αυτό το κακό. Εννοείται. Ναι. Μετά τον πόλεμο, Ναι. η ζωή πώς ήταν, επικρατούσε φόβος ξανά μήπως... Εγώ μου έμενε μια φοβία με τον πόλεμο. Τη νύχτα που μας λέγανε να είμαστε μέσα, εγώ δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Αυτή η φοβία υπάρχει μέχρι σήμερα, παιδιά. Νύχτα, τώρα βέβαια δεν μπορώ να κυκλοφορήσω μόνη, γιατί έχω και το μπαστούνάκι συντροφιά. Αλλά και από νέα, τη νύχτα φοβόμουν. Με έμεινε ο φόβος. Όταν γυρίσαμε στη Λάρισα, είχαμε ένα σπιτάκι, ένα παλατάκι. Γωνιακό. Λέει ο μπαμπάς μου, πάμε στο σπίτι μας, με κάρα γυρίσαμε πάλι. Αλλά ζήσαμε όλοι. Αυτό ήταν το καλύτερο από όλα. Που το χωριό αυτό μας έδωσε τη ζωή, πρώτα ο Θεός και μετά όλο το χωριό. Γυρίσαμε και το σπίτι το βρήκαμε σε κακή κατάσταση, κλειδωμένο. Λέει ο μπαμπάς μου ένα γείτονα, λέει, ποιος μένει στο σπίτι μου? Αρών, λέει, δεν μένει κανείς. Ήρθε κάποιος ξένος, λέει, το άνοιξε, πήρε όλα τα υπάρχοντά σου και έβαλε κόκ μέσα.